αυτά εδώ τα πολύ ωραία που μας έχει φέρει ο Λούις Χρυσοστόμου. Γεια σου, καλώς ήρθες. Καλώς σας βρήκα. Συνήθως από την ευλεκτική διασκέδαση, έχουμε συνηθίσει στα πάρτι που κάνουμε τα κοκτέιλ να έχουμε γαριδάκια, πίτσες και διάφορα τέτοια. Εμείς θα δώσουμε μια διαφορετική οπτική, να κάνουμε κάτι πολύ ωραίο για να τους μείνει το πάρτι αξέχαστο. Αυτό ακριβώς. Καταρχήν να ξεκινήσω λίγο από το προηγούμενο που είπαμε. Στο γκάλοπ αυτό εδώ, οι μάγειρες ήταν μέσα στο ρεπορτάζ. Μάλλον όχι, από ό,τι κατάλαβα δεν ήταν. Δουλεύετε πολύ και δεν έχετε χρόνο, Έμασαν στα top. Για πάμε να δείξουμε τι μας έφερες. Αυτό που είπατε έχετε δίκιο ακριβώς. Εμείς σήμερα δεν θα προτείνουμε καριδάκια, πατατάκια, chips κλπ. Όλα αυτά εδώ τα εύκολα. Θα κάνουμε πάλι εύκολα πραγματάκια, αλλά λίγο πιο elegant, πιο έτσι, πλούσια. Λοιπόν, έχουμε εδώ πέρα διάφορες επιλογές. Από πού θα ξεκινήσουμε? Να μας δείξεις. Καταρχήν θέλω να πω ότι αυτό εδώ δεν περιορίζεται μόνο σε ένα κοκτέιλ πάρτι το οποίο θα είναι ένα παιδικό πάρτι στο σπίτι. Μπορούμε να κάνουμε ένα κοκτέιλ πάρτι το οποίο θα είναι έξω από μια εκκλησία, μετά από μια βάφτιση. Ενδεχομένως ένας γάμος ο οποίος θέλει να κάνει κάτι περαστό λίγο πριν πάνε για φαγητό ακριβώς. Μετά το γάμο ίσως κάποιοι κάνουν open bar, δηλαδή τρώνε το φαγητό τους κλπ. Και ύστερα μετά από 2 ώρες ανοίγουν ένα μπαρ με ποτά, κοκτέιλ κλπ. Και μπορούμε να έχουμε finger food, αυτό εδώ δηλαδή τα μπουσεδάκια. Τα μπουσεδάκια πια όλα ονομάζονται μπουσεδάκια. Ναι, μπουσέ σημαίνει μικρή μπουκίτσα στα γαλλικά. Δηλαδή μπορεί να φάει κάποιος με το χεράκι του, χωρίς να χρησιμοποιήσει μαχαίρι, πυρούνι κλπ. Αυτές είναι οι επιλογές μας σήμερα που κάναμε έτσι ενδεικτικά. Δεν σημαίνει ότι περιοριζόμαστε εδώ. Μπορούμε να δούμε δηλαδή χαρακτηριστικά εδώ πέρα. Αυτό τι είναι, έχει πολύ ωραία χρώματα. Αυτό θα το τρώγα. Ναι, είναι μια πιπεριά φλωρίνης γεμισμένη με ένα πολύ καλό τυρί μέσα. Έχει λίγο τύπου Φιλαδέλφια, μην κάνουμε διαφήμιση, τύπου Φιλαδέλφια, μαλακό τυρί δηλαδή, το οποίο γεμίζεται και μπαίνει λίγο σάνηθος δεξιά-αριστερά για να μπορέσει να πάρει γεύση. Και αυτό είναι πολύ εντυπωσιακό. Και αυτό είναι μια κρέμα επίσης. Έχει λίγο γιαούρτι μέσα, υπάρχει... Τι είναι αυτό πάνω που έβαλες? Είναι τσίρος και λίγο μπρικ. Μπρικ, τι είναι το μπρικ? Το μπρικ είναι αυγά από Σολομό. Ακριβό είναι αυτό, δεν είναι ακριβό? Ναι, και φτηνό δεν είναι, δεν είναι και ακριβό, δεν είναι και ακριβό όμως, μην το πούμε ακριβό. Εδώ πέρα είναι μια άλλη πρόταση, η ελληνική έτσι πρόταση, ένα ντολμαδάκι το οποίο είναι με μια σάλτσα γιαουρτιού μέσα με άνηθο, λίγο λεμόνι, λίγο δυόσμο, το οποίο το σερβίρουμε σε αυτό εδώ το πολύ ωραίο ποτήρι. Και πολύ εντυπωσιακό. Και συνεχίζουμε με λίγο σολομό, μία πάστα πιπεριάς πάνω σε ένα καραπέ από κριτσίνι, ψωμάκι δηλαδή τύπου κρίσπι. Εδώ πέρα έχουμε μία ποικιλία από διάφορα ζεστά κοτομπουκές, όποιες τις τρώνε τα παιδάκια συνήθως σε μαγαζιά ευχάριστα και σε fast food. Μπορείς να τους βάλεις να τρώνε τέτοια αυτό εδώ θέλω να πω ότι προτιμείται πάρα πολύ, δηλαδή ο κόσμος το ζητάει πάρα πολύ. Επίσης φτερούγες και ένα όμορφο σχεδιάκι κοκτέιλ με πιπεριά και ρολάκι από μπέικον. Και αυτά είναι πολύ ωραία που τα τρώνε όλοι. Είναι ντοματίνια, μοτσαρέλα και λίγο φρέσκο βασιλικό. Προσούτο πάνω σε κριτσίνι, το οποίο τρώγεται ευχάριστα. 2 εδώ επιλογές πολύ όμορφες. Η μία είναι αγκουράκι με ροκφόρ και καρύδι και η άλλη είναι ντοματίνη γεμισμένη με πέστο βασιλικού. Και αυτά εδώ είναι πολύ ωραία μετά. Και αυτό είναι αυγό, το οποίο ο κρόκος λιώνεται, μπαίνει μέσα ενδεχομένως μαγιονέζα, αλλά μπορούμε να βάλουμε και ένα γιαούρτι με ένα τυρί λίγο πιο ελαφρύ να το κάνουμε. Να σου πω κάτι, αυτά μπορούμε να τα αφήσουμε ώρες, γιατί ο πάγκος, εντάξει, πρέπει να κάτσει λίγη ώρα έξω. Σήμερα εγώ προτίμησα να σας φέρω τη μεγαλύτερη ποικιλία από κρύα ορεκτικά, τα οποία μπορούν να μείνουν αρκετή ώρα έξω και κάποια ζεστά, τα οποία εδώ πέρα τώρα θα μπορούν να είναι σε μπεν-μαρί μέσα, να διατηρούνται ζεστά επίσης. Ωραία. Και πάνω στα γλυκά, κάποια σου εδώ πέρα, τα οποία θα μπορεί να πέφτει λιωμένη ζεστή σοκολάτα. Αχ, τι είπες τώρα. Το οποίο είναι καταπληκτικό, αλλά όχι μόνο, θα μπορούσαμε και με μέλι, δηλαδή να είναι και λουκουμάδες αυτό, να μην περιοριστούμε μόνο στα σου. Και εδώ πέρα έχουμε κάποιες φράουλες, τις οποίες τις έχουμε βουτήξει μέσα στη σοκολάτα. Και εδώ μπορούμε να παίξουμε, δηλαδή να μην είναι μόνο σκούρη σοκολάτα, μπορεί να είναι άσπρη, λίγο καφέ και να παίξουμε στα χρώματα. Ωραία. Αυτό εδώ που μας έχεις κάνει το μπουφεδάκι, που είναι πάρα πολύ ωραίο, πάρα πολύ εντυπωσιακό, περίπου σε τι τιμή είναι? Είναι δηλαδή για κάποιους που δεν έχουν πολύ μεγάλη οικονομική άνεση? Πλέον η τιμή προσαρμόζεται ανάλογα με τις ανάγκες του ανθρώπου. Δηλαδή, ό,τι μας ζητήσει ο πελάτης,
εμείς προσαρμόζουμε το μπουφέ πάνω στην τιμή την οποία μπορεί να διαθέσει, στα χρήματα που μπορεί να διαθέσει. Ωραία. Επειδή σήμερα ξέρουμε όλοι μας ότι η οικονομική κατάσταση είναι δύσκολη, γι' αυτό και εμείς προσαρμόζουμε τις τιμές μας ανάλογα με τις ανάγκες. Λουίς, ευχαριστούμε πάρα πολύ. Ήταν πολύ ωραία και πολύ εντυπωσιακά. Και με αφορμή με αυτό εδώ το πολύ ωραίο μπουφέ, εμείς θα σας δώσουμε το πολύ μεγάλο δώρο που έχουμε για σας με μεγάλη αγάπη. 7.500 ευρώ αξίζει αυτή η δεξίωση μετά του γάμου. Ξέρω ότι όλοι θέλετε να κάνετε γάμο, αλλά εκεί που είναι τα δύσκολα και τα σκούρα είναι στην δεξίωση. Επιλεκτική διασκέδαση, στείλτε κορ και ενώ το ονοματεπώνυμό σας, τη λέξη γάμος και στείλτε στο 54991. Επίσης θέλουμε και μερικές φωτογραφίες έτσι να πάρετε, να τις στείλετε στα κορίτσια για σπίτι @maketv.gr που είστε έτσι με τον σύντροφό σας ή με τη σύντροφό σας, που κάνετε ζουζουνιές, που είστε όμορφοι εκεί ερωτικά και να στείλετε 2-3 λόγια από κάτω, γράφοντας ας πούμε πότε γνωριστήκατε, πόσο καιρό είστε μαζί, πότε θα κάνετε το γάμο σας και εμείς θα τα δείχνουμε κάθε Παρασκευή. Ελένη, είμαστε έτοιμοι να βάλουμε δύο πολύ ωραίες γυναίκες